Στο μικρό χωριό της Καλύμνου, εκεί που τα νερά του Αιγαίου φυλούν τις αρχαίες πέτρες και οι ελιές ψιθυρίζουν ιστορίες στον άνεμο, ζούσε ένας νεαρός που λεγόταν Θάνος. Από ταπεινή αρχή, ο Θάνος ήταν γνωστός για την ειλικρίνεια και τη σκληρή δουλειά του. Έμενε σε ένα λιτό σπίτι με τη γιαγιά του, Σοφία, και εργαζόταν ως ψαράς για να συντηρήσει και τους δύο. Ο Θάνος, ένας άνθρωπος με απλή καρδιά και αταλάντευτη ειλικρίνεια, γυρνούσε πάντα από τη δουλειά στο σπίτι του σε ένα στενό, μοναχικό μονοπάτι που έπληξε κατά μήκος ενός γκρεμού. Τα πρωινά ήταν η μόνιμη σύντροφή του, με τις πρώτες ακτίνες του ήλιου να λούζουν τον ουρανό σε χρυσαφή και ροζ τόνους, φέρνοντας μια αίσθηση ανανέωσης και ελπίδας. Εκείνη την ημέρα, όμως, η ρουτίνα έσπασε από κάτι αναπάντεχο. Ανάμεσα στις πέτρες, στην άκρη του μονοπατιού, κάτι του τράβηξε την προσοχή. Ήταν μια καφέ δερμάτινη τσάντα, γερασμένη με τον καιρό, αλλά διατηρούσε έναν αέρα εκλεπτισμένης και ποιότητας. Ενδιαφερόμενος, ο Θάνος έσκυψε και πήρε την τσάντα. Ήταν βαρύ και το δέρμα, αν και φθαρμένο, εξακολουθούσε να έχει μια κάποια αρχοντιά. Με ελαφρά τρεμάμενα χέρια, άνοιξε το σκουριασμένο φερμουάρ και, μόλις είδε το περιεχόμενο, το στόμα του έμεινε εντελώς ανοιχτό. Μέσα στην τσάντα υπήρχε ένα εντυπωσιακό χρηματικό ποσό, περισσότερα από όσα είχε δει ποτέ, περισσότερα από όσα θα μπορούσε ποτέ να ονειρευτεί να έχει σε όλη του τη ζωή. Τραπεζογραμμάτια όλων των αξιών ήταν οργανωμένα σε συσκευασίες που ανέδιδαν τη μυρωδιά του πλούτου που δεν είχε γνωρίσει ποτέ. Η καρδιά του Θάνου έτρεξε, διχασμένη ανάμεσα σε σοκ και πειρασμό. Ήξερε ότι αυτά τα χρήματα θα μπορούσαν να μεταμορφώσουν τη ζωή του ίδιου και της γιαγιάς του, που ζούσαν σε ένα λιτό εξοχικό. Θα μπορούσε να εξοφλήσει όλα του τα χρέη, να εγγυηθεί ένα άνετο μέλλον και να προσφέρει μια ζωή χωρίς τις στερήσεις που αντιμετώπιζε καθημερινά. Καθώς όμως η αρχική αδρεναλίνη έφευγε, η συνείδηση του Θάνου άρχισε να τον βαραίνει. Ποιος θα μπορούσε να έχει χάσει τόσα χρήματα, ποιος θα μπορούσε να ψάχνει απεγνωσμένα αυτήν την τσάντα? Ήταν μια δύσκολη απόφαση και ο Θάνος το ήξερε. Οι δυνατότητες ήταν τεράστιες, αλλά η φωνή της γιαγιάς του, που τον μάθαινε πάντα να κάνει το σωστό, αντιχούσε στο μυαλό του. Έβλεπε το πρόσωπό της, κουρασμένο αλλά πάντα με μια ευγενική και σοφή ματιά, θυμίζοντάς του τα μαθήματα ειλικρίνειας και ακεραιότητας. Τα χρήματα θα μπορούσαν να αλλάξουν τη ζωή τους, αλλά με ποιο κόστος? Με το μυαλό του, ο Θάνος έκλεισε γερά την τσάντα. Ο πειρασμός ήταν μεγάλος, αλλά δεν μπορούσε να αγνοήσει αυτό που ήταν σωστό. Αποφάσισε να ψάξει για τον ιδιοκτήτη αυτής της τσάντας, παρόλο που δεν ήξερε από πού να ξεκινήσει. Ήξερε ότι η επιστροφή των χρημάτων θα μπορούσε να σημαίνει ότι θα χάσει την ευκαιρία για μια καλύτερη ζωή, αλλά η συνείδηση του ζύγιζε περισσότερο από την αξία που περιείχε η τσάντα. Για τον Θάνο, το να κάνει το σωστό ήταν πιο πολύτιμο από κάθε περιουσία που μπορούσε να βρει. Το επόμενο πρωί, ο Θάνος ξύπνησε νωρίς, βαριωμένος ακόμα από την απόφαση που είχε πάρει την προηγούμενη μέρα. Δεν μπορούσε να αγνοήσει το ενδεχόμενο ο ιδιοκτήτης της τσάντας να αναζητούσε απεγνωσμένα τα χαμένα χρήματα. Αποφασισμένος να κάνει αυτό που ήταν σωστό, ο Θάνος κατευθύνθηκε προς την πόλη. Οι δρόμοι ήταν ακόμα ήσυχοι, με τους εμπόρους να άρχισαν να ανοίγουν τα καταστήματά τους και τις πρώτες ακτίνες του ήλιου να ζεσταίνουν τις προσώψεις των σπιτιών. Ο Θάνος ξεκίνησε την αναζήτησή του ρωτώντας κατοίκους και εμπόρους της περιοχής εάν κάποιος είχε αναφέρει την απώλεια μιας τσάντας ή ενός μεγάλου χρηματικού ποσού. Μίλησε με τον φούρναρη, τη γυναίκα του μαγαζιού ακόμα και τον κουρέα, αλλά κανείς δεν ήξερε τίποτα. Η απογοήτευση άρχισε να τον κυριεύει. Το νησί ήταν μικρό και ήλπιζε ότι θα ήταν ευκολότερο να βρει τον ιδιοκτήτη. Ωστόσο, με κάθε άρνηση, η ελπίδα επιστροφής των χρημάτων μειώνονταν. Μόλις ο Θάνος ήταν έτοιμος να τα παρατήσει και να εξετάσει άλλες επιλογές, σταμάτησε στην κεντρική πλατεία για να ξεκουραστεί και να προβληματιστεί. Τότε ήταν που, κατά τύχη, άκουσε τη συνομιλία δύο ανδρών που περνούσαν από εκεί.
Μιλούσαν για έναν πλούσιο επιχειρηματία που είχε φτάσει πρόσφατα στο νησί και που έμοιαζε να αναζητά κάτι πολύ πολύτιμο. Ενδιαφερόμενος, ο Θάνος πλησίασε διακριτικά και άκουγε περισσότερο. Ο επιχειρηματίας, σύμφωνα με τους άνδρες, διέμενε στο πιο πολυτελές ξενοδοχείο της πόλης και έδειχνε ταραγμένος, σαν να έχασε κάτι σημαντικό. Με αυτές τις νέες πληροφορίες, ο Θάνος ένιωσε μια σπίθα ελπίδας. Ίσως εκείνος ο επιχειρηματίας ήταν ο ιδιοκτήτης του χρηματιστηρίου. Χωρίς να χάσει χρόνο, κατευθύνθηκε στο προαναφερθέν ξενοδοχείο, ένα επιβλητικό μέρος που σπάνια είχε δει από κοντά. Η δεξίωση ήταν μεγαλειώδης, με αστραφτερούς πολυελαίους και μάρμαρο παντού, μια έντονη αντίθεση με την απλή ζωή που γνώριζε ο Θάνος. Όταν παρουσιάστηκε στη ρεσεψιόν, ο Θάνος έγινε δεκτός με κάποιες υποψίες, αλλά όταν ανέφερε την τσάντα που είχε βρει, η συμπεριφορά του συνοδού άλλαξε αμέσως. Κατανοώντας τη σοβαρότητα της κατάστασης, ο ρεσεψιονίστ τηλεφώνησε γρήγορα και αμέσως μετά, ο Θάνος συνοδευόταν σε ένα ιδιωτικό δωμάτιο στον επάνω όροφο. Η ατμόσφαιρα ήταν κομψή, με έπιπλα από σκούρο ξύλο και εκλεπτισμένη διακόσμηση, ένα μέρος που προορίζεται για σημαντικές δουλειές. Όταν άνοιξε η πόρτα, ο Θάνος βρέθηκε απέναντι στον Αριστίδη Γαλανό, έναν μεσήλικα με επιβλητική διάπλαση. Ο Αριστίδης είχε κόψει καλά τα γκρίζα μαλλιά, φορούσε ένα ακριβό κοστούμι και απέπνεε την εμπιστοσύνη κάποιου συνηθισμένου στην εξουσία. «Κύριε Γαλανό, βρήκα κάτι που πιστεύω ότι είναι δικό σας». Καθώς ο Θάνος άπλωσε την κακοκαιρία καφέ δερμάτινη τσάντα, παρακολούθησε προσεκτικά την αντίδραση του Αριστίδη. Ο Μεγιστάνας, που μέχρι εκείνη τη στιγμή διατηρούσε μια ελεγχόμενη και σχεδόν απόμακρη έκφραση, δεν μπόρεσε να κρύψει την έκπληξη που τον έπιανε. Τα μάτια του άνοιξαν ελαφρά και πήρε γρήγορα την τσάντα από τα χέρια του Θάνου, ανοίγοντάς την με μια βιαστική κίνηση. Όταν είδε το περιεχόμενο άθικτο, η ανακούφιση πέρασε στο πρόσωπό του. Ήταν σαν να είχε σηκωθεί ένα τεράστιο βάρος από τους ώμους του. Ο Αριστίδης κράτησε την τσάντα για μια στιγμή, απορροφώντας την πραγματικότητα ότι αυτό που φοβόταν να χάσει για πάντα ήταν τώρα πίσω στα χέρια του. Στη συνέχεια, με πιο απαλό τόνο φωνής από όμικρον με τόνο, τι περίμενε ο Θάνος, ο Μεγιστάνας είπε. «Νεαρός, μόλις μου έδωσες πίσω περισσότερα από χρήματα». Τα κάποτε κουρασμένα μάτια του έλαμπαν τώρα από γνήσια ευγνωμοσύνη. «Αυτή η τσάντα περιέχει σημαντικά έγγραφα για το μέλλον της επιχείρησής μου. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο ζωτικής σημασίας είναι αυτό για μένα». Τα λόγια του Αριστίδη ήταν γεμάτα με μια ειλικρίνεια που δεν είχε συνηθίσει να δείχνει. Ήταν ένας άνθρωπος που είχε συνηθίσει να ασχολείται με μεγάλα χρηματικά ποσά και αποφάσεις που επηρεάζουν τη μοίρα πολλών, αλλά εκείνη τη στιγμή κατάλαβε ότι η χειρονομία του Θάνου ήταν κάτι σπάνιο και πολύτιμο. Για τον Αριστίδη, η υποτροφία δεν αντιπροσώπευε απλώς ένα χρηματικό ποσό, αλλά το μέλλον των εγχειρημάτων του, την ασφάλεια των υπαλλήλων του και, ίσως, ακόμη και τη σταθερότητα της προσωπικής του ζωής. Ήξερε ότι λίγοι, στη θέση του Θάνου, θα είχαν πάρει την ίδια απόφαση. Ο Θάνος, με τη σειρά του, έμεινε σιωπηλός, νιώθοντας τον αντίκτυπο αυτών των λέξεων. Δεν είχε φανταστεί ότι η τσάντα θα μπορούσε να περιέχει κάτι τόσο σημαντικό. Για τον ίδιο, η απόφαση να επιστρέψει όμικρον με τόνο, τι δεν του ανήκε ήταν φυσική, με γνώμονα τις αξίες που ανέκαθεν καλλιεργούσε. Ωστόσο, η συνειδητοποίηση του βάθους της ευγνωμοσύνης του Αριστίδη τον έκανε να καταλάβει το πραγματικό εύρος της πράξης του. Ο Αριστίδης Γαλανός, κρατώντας ακόμα την τσάντα σαν να ήταν θησαυρός, κοίταξε τον Θάνο με μια έκφραση που ανακάτευε θαυμασμό και σεβασμό. Υπήρχε κάτι σε εκείνον τον νεαρό, μια σπάνια ιδιότητα που ο Αριστίδης ήξερε ότι ήταν δύσκολο να βρεθεί στον κόσμο που ζούσε. Μετά από μια σύντομη σιωπή, πήρε μια απόφαση. Με μια σταθερή φωνή γεμάτη πεποίθηση, είπε: «Θάνο, είμαι ένας άνθρωπος που εκτιμώ την ακεραιότητα πάνω από όλα και έχεις αποδείξει ότι έχεις αυτή την αξία. Θέλω να σου προσφέρω μια ευκαιρία. Έλα να δουλέψεις μαζί μου στην Αθήνα.
Βλέπω δυνατότητες σε σένα και με τον καιρό, μπορείς να πετύχεις πολύ περισσότερα από όσα φαντάζεσαι. Ο Θάνος έμεινε άναυδος. Η προσφορά ήταν εντελώς απροσδόκητη. Δεν είχε ονειρευτεί ποτέ να δουλέψει πάνω σε κάτι τόσο μεγαλειώδες, πόσο μάλλον για έναν άνθρωπο σαν τον Αριστίδη. Η απλή ζωή που ζούσε με τη γιαγιά του δεν τον προετοίμασε για κάτι τέτοιο. Ωστόσο, όταν κοίταξε στα μάτια του Αριστίδη, ο Θάνος είδε την ειλικρίνεια και μια μοναδική ευκαιρία να αλλάξει σημαντικά τη ζωή του. Μετά από μερικά δευτερόλεπτα προβληματισμού, συνειδητοποίησε ότι αυτή ήταν μια ευκαιρία που δεν μπορούσε να αρνηθεί. «Δέχομαι, κύριε Γαλανό», απάντησε ο Θάνος με έναν τόνο φωνής που συνδύαζε ταπεινότητα και αποφασιστικότητα. Λίγες εβδομάδες αργότερα, ο Θάνος άφησε την ηρεμία του μικρού νησιού και μετακόμισε στη ζωντανή Αθήνα. Η πόλη, με την παλόμενη ενέργεια και τους γρήγορους ρυθμούς της, ήταν για εκείνον ένας νέος κόσμος. Ξαφνικά, βρέθηκε βυθισμένο στο εκλεπτισμένο και απαιτητικό περιβάλλον των επιχειρήσεων, πολύ διαφορετικό από την απλότητα με την οποία είχε μεγαλώσει. Ως προσωπικός βοηθός του Αριστίδη, ο Θάνος άρχισε να μαθαίνει το επάγγελμα. Δεν ήταν εύκολο στην αρχή. Οι προκλήσεις ήταν πολλές και ο έντονος ρυθμός δουλειάς τον εξουθενώθηκε. Ήταν όμως αποφασισμένος και πρόθυμος για γνώση. Ο Αριστίδης έγινε κάτι παραπάνω από εργοδότης. Ήταν μέντορας του Θάνου. Με υπομονή, του δίδαξε την πολυπλοκότητα των επιχειρήσεων, από την ανάλυση των επενδύσεων μέχρι τις διαπραγματεύσεις με μεγαλοεπιχειρηματίες. Ο Θάνος έμαθε να κατανοεί την αγορά, να παίρνει γρήγορες αποφάσεις και να αντιμετωπίζει ισχυρούς ανθρώπους που συχνά είχαν κρυφές ατζέντες. Με τον καιρό άρχισε να κατακτά αυτές τις δεξιότητες, κερδίζοντας την εμπιστοσύνη του Αριστίδη και τον σεβασμό των συνομιλίκων του. Εκτός από το να μάθει για τις επιχειρήσεις, ο Θάνος άρχισε επίσης να κατανοεί τη δυναμική του κόσμου της εξουσίας, όπου η επιρροή και οι διασυνδέσεις ήταν εξίσου σημαντικές με τα χρήματα. Παρακολούθησε τον Αριστίδη, θαυμάζοντας τον τρόπο που ο Μεγιστάνας περιηγούσε με επιδεξιότητα σε αυτούς τους κύκλους και σιγά σιγά άρχισε να αναπτύσσει αυτές τις δεξιότητες και ο Θάνος. Η μετάβαση από την απλή ζωή στον εκλεπτισμένο κόσμο των επιχειρήσεων ήταν μια πρόκληση, αλλά ο Θάνος κράτησε τα πόδια του στο έδαφος. Δεν ξέχασε ποτέ τις ρίζες του και αυτή ακριβώς η ταπεινοφροσύνη και η ειλικρίνεια τον έκαναν σεβαστή φιγούρα, τόσο στο γραφείο όσο και στην προσωπική ζωή του Αριστίδη. Δεν έγινε μόνο ένας έμπιστος υπάλληλος αλλά και ένας έμπιστος, κάποιος που ο Αριστίδης μπορούσε να εμπιστευτεί ακόμα και στις πιο λεπτές καταστάσεις. Ο Αριστίδης, που δεν έκανε ποτέ παιδιά, άρχισε να βλέπει στον Θάνο κάτι που δεν περίμενε ποτέ, έναν κληρονόμο, κάποιον που μπορούσε να εμπιστευτεί την κληρονομιά του. Καθώς οι επιχειρήσεις ευημερούσαν και εμφανίζονταν νέες ευκαιρίες, ο Αριστίδης βασιζόταν όλο και περισσότερο στον Θάνο για να λάβει κρίσιμες αποφάσεις. Όσο περνούσε ο καιρός, ο ίδιος ο Θάνος άρχισε να αισθάνεται το βάρος αυτής της ευθύνης, συνειδητοποιώντας ότι ο ρόλος του στην εταιρεία ήταν κάτι περισσότερο από απλός υπάλληλος. Διαμορφωνόταν για να γίνει διάδοχος του Αριστίδη. Ένα πρωί, ο Αριστίδης κάλεσε τον Θάνο σε μια συνάντηση στην κατοικία του, ένα όμορφο αρχοντικό με θέα στο Αιγαίο. Ήδη γερασμένος, ο Αριστίδης φαινόταν κουρασμένος, αλλά τα μάτια του έλαμπαν ακόμα με την ίδια αποφασιστικότητα που τον χαρακτήριζε πάντα. Όταν έφτασε ο Θάνος, κατάλαβε ότι η συνάντηση δεν θα έμοιαζε με καμία άλλη. «Θάνο», άρχισε ο Αριστίδης, με τη φωνή του σταθερή αλλά γεμάτη συγκίνηση, «είναι κάτι που πρέπει να σου πω. Ποτέ δεν έκανα παιδιά και με τα χρόνια έγινες όμικρον με τόνο, τι πιο κοντινό είχαμε ένα. Εσείς έχετε τη δυνατότητα να είστε κάτι περισσότερο από έναν βοηθό. Είστε πιστοί και έχετε ένα ξεκάθαρο όραμα για το τι πρέπει να γίνει». Ο Θάνος έμεινε για λίγο σιωπηλός απορροφώντας τα λόγια του Αριστίδη. Ήταν τεράστια ευθύνη, αλλά και απόδειξη της εμπιστοσύνης και της πίστης που του έδινε ο Αριστίδης. Με ταπεινοφροσύνη και ευγνωμοσύνη, δέχτηκε τη μοίρα που του είχε επιφυλάξει. Λίγα χρόνια αργότερα, ο Αριστίδης πέθανε ειρηνικά στο σπίτι του,
αφήνοντας τον Θάνο την κατεύθυνση της αυτοκρατορίας που είχε χτίσει σε όλη του τη ζωή. Ήταν μια περίοδος μεγάλης θλίψης για τον Θάνο, αλλά και η αρχή μιας νέας εποχής. Με οδηγό τη μνήμη και τις διδασκαλίες του Αριστίδη, ο Θάνος ανέλαβε την ηγεσία με ανανεωμένη αποφασιστικότητα, οδηγώντας την εταιρεία σε νέα ύψη. Υπό την ηγεσία του, οι επιχειρήσεις ευημερούσαν όσο ποτέ άλλοτε. Ο Θάνος εισήγαγε καινοτομίες, επέκτηνε τις δραστηριότητες σε νέες αγορές και διατήρησε την ακεραιότητα που τόσο πολύ εκτιμούσε ο Αριστίδης. Υπενθύμησε στους υπαλλήλους του ότι η επιτυχία της εταιρείας ήταν το αποτέλεσμα της σκληρής δουλειάς, της ειλικρίνειας και της ικανότητας να κάνει πάντα αυτό που ήταν σωστό, ανεξάρτητα από τις περιστάσεις. Με την πάροδο του χρόνου, ο Θάνος έγινε μια φιγούρα θαυμαστή και σεβαστή, όχι μόνο στον επιχειρηματικό κόσμο, αλλά και στην κοινότητα. Χρησιμοποίησε τη θέση του για να βοηθήσει τους λιγότερο τυχερούς, θυμούμενος πάντα τις ταπεινές του ρίζες. Ίδρυσε σχολεία, υποστήριξε νοσοκομεία και δημιούργησε προγράμματα για άπορους νέους, διασφαλίζοντας ότι ο πλούτος του ήταν επίσης όργανο κοινωνικού μετασχηματισμού. Και έτσι, η ιστορία του Θάνου, που ξεκίνησε με την ανακάλυψη μιας απλής καφέ δερμάτινης τσάντας στην άκρη ενός γκρεμού, μετατράπηκε σε ένα ταξίδι ακεραιότητας, μάθησης και επιτυχίας. Τίμησε την κληρονομιά του Αριστίδη Γαλανού και έχτισε τη δική του, αποδεικνύοντας ότι ο χαρακτήρας και η ειλικρίνεια είναι οι πραγματικοί πυλώνες μιας επιτυχημένης ζωής. Στο τέλος, ο Θάνος, ένας γεμάτος πια άνθρωπος, περπάτησε στις παραλίες του νησιού από όπου ξεκίνησαν όλα, με το θαλασσινό αεράκι να φέρνει αναμνήσεις από το παρελθόν. Ήξερε ότι είχε κάνει αυτό που ήταν σωστό, τόσο για τον εαυτό του όσο και για τους γύρω του. Και αυτό, για εκείνον, ήταν η μεγαλύτερη ανταμοιβή που μπορούσε να έχει.